Εντάξει. Λέγομαι Σωτήρης Ψαλτίδης. Συγγνώμη, σε έφτιασα. Τώρα. Δεν σε φτάνω. Λέγομαι Σωτήρης Ψαλτίδης, κατάγομαι από τη Δράμα. Θεσσαλονικιός δηλαδή. Ο νομός μου έχει βγάλει πολλούς διάσημους, τον Πέτρο τον Γαϊτάνο, την Όγια Δράμας, Πασχάλης, το στιγμιαίο λάθος, Ξάπο Δράμας, Θεοδωρίδου, Κουδούνια Δράμας, όλοι βέροι Θεσσαλονικής καλλιτέχνες όπως δηλώνουν. Α, και η Μιμή Τενίση. Όχι, μπερδεύομαι, αυτή δεν είναι από τη Δράμα, αυτή είναι Δράμα. Δράμα η κατάσταση στη Δράμα, ένα από τα αστιάκια που κυκλοφορούν για μας τους Δραμινούς. Το δράμα χωρίζεται σε τραγωδία, κωμωδία και σάτυρα. Εγώ από μικρός διάλεξα τον δρόμο μου, 6 χρονών, όταν έλεγα «Εγώ όταν μεγαλώθω θα γίνω αστείος». Δεν είχα ένα πρόβλημα με την ομιλία, αλλά ευτυχώς με σκληρή δουλειά το ξεπέρασα. Δραμινός λοιπόν και όχι δραμιώτης, όπως άκουσα κάτω στην Αθήνα από έναν Αθηναϊνό. Το κακό με τη Δράμα είναι ότι είναι μια πολύ μικρή κοινωνία. Όταν τραβάς μαλακία το μαθαίνει μισή. Και τα γαμάς το μαθαίνουν και τα περίπορα. Χώρισα με μια κοπέλα επειδή έμαθε, λέει, ότι είπα στον κολλητό μου ότι την πηδάω. Μια ενημέρωση προς τις κοπέλες. Όταν ένας άντρας δείχνει τη φωτογραφία σας στον κολλητό του, δεν λέει «Να κοίτα, για αυτή νιώθω καρδουλίτσι». Λέει «Μαλάκα, κοίτα τι μου νίκα». Και αυτό το κομπλιμέντο είναι, αλλά είναι που δεν μιλάτε τα ακτριμίστικα. Επίσης, μια συμβουλή για τις κοπέλες για να μαθαίνετε. Όταν είναι από πάνω σας ο άλλος, στο σεξ, και πρέπει να τον κρατήσει όρθιο, να χρησιμοποιεί σωστά τα χέρια του, να βρει στόχο και να μην σας πλακώσει, δεν είναι και η ιδανικότερη στιγμή για την ατάκα «Θέλω σχέση». Ας τελειώσει πρώτα το σεξ. Και στο τσιγάρο επάνω πετάξτε ένα hint ψιλοαδιάφορα. Ξέρεις τι θα ήθελα τώρα. Ή μάλλον όχι. Είναι νωρίς ακόμα. Κομικός λοιπόν. Δεν θέλω απορία στα βλέμματα. Εδώ 300 μαλάκες σας λένε καθημερινά ότι ξέρουν πώς θα σώσουν την Ελλάδα. Και όχι μόνο τους πιστεύετε, θα τους ξαναψηφίσετε κιόλας. Πώς αποφάσισα να γίνω κωμικός. Μικρός όπως προείπα, 6 χρονών. Μια ηλικία που καρτούν και άνθρωποι είναι ένα και το αυτό. Είδα μια ταινία με έναν λαγό, καρτούν, το Roger Rabbit, ο οποίος ήταν παντρεμένος με μια μουνάρα κοκκινομάλα τραγουδίστρια, καρτούν, τη Jessica Rabbit. Τρελή καψούρα η Τζέσικα. Αλλά λέω, η μουνάρα με το λαγό. Την απάντηση μου την έδωσε η ίδια η Τζέσικα μέσα από την ταινία, η οποία λέει σε κάποια φάση «Με κάνει και γελάω». Και λέω να... Όταν χωρίσει με το μαλάκα το λαγό, εγώ θα έχω μεγαλώσει και θα έχω γίνει ήδη διάσημος κωμικός. Ήμουνα βαμμένο από μικρός. Η σχέση μου βέβαια με την Τζέσικα δεν έχει τελειώσει. Πάντα είναι εκεί για μένα. Μεγαλώνοντας όμως συνειδητοποίησα ότι αρχίζουν να μου αρέσουν και οι μικρούλες. Και έτσι την απάτησα με τη Sailor Moon. Και τις τρεις. Ταυτόχρονα. Το πιο σπαστικό για ένα κωμικό. Μου λέει ο άλλος χτες, τι δουλειά κάνεις? Κωμικός. Α, για πες κάτι. Κάτι.
Συγγνώμη ρε φίλε, άμα σου έλεγα ότι είμαι επαγγελματίας κλόουν τσίρκου, στο κεντρικό μου νούμερο, αρπάζω φωτιά, σωμώντας ένα μονόκυκλο και για να με σβήσει με καπουράει ένας κάστορας, ντυμένος Justin Bieber. Ποια λογική δεν θα ήταν μια απάντηση του τύπου καλή φάση. Και το χαζό είναι ότι τσατίζονται όταν τους λες ότι δεν πάει έτσι. Λες και έχουμε τα αστεία στη χούφτα μας και δεν θέλουμε να τους τα δείξουμε. Άρα για δείξε λίγο. Όχι! Κόμου! Βέβαια εδώ απόψε είναι διαφορετικά από αλλού και χτες. Τα πετάω κάτι τέτοια. Σε μεγαλύτερες ηλικίες, όταν λες κωμικός, συνήθως η απάντηση είναι αυτή. Λίγο μικρός δεν είσαι για την πολιτική. Με τις γυναίκες βέβαια είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Τι δουλειά κάνεις? Κωμικός. Α, για πες κάτι. Δεν πάει έτσι, κούκλα μου, εσύ τι δουλειά κάνεις? Γραμματέας. Και είναι εκείνη ακριβώς τη στιγμή που φεύγει από μέσα μας ο κωμικός και έρχεται στη θέση του κλασικός μαλάκας. Γραμματέας, Κλείσε αν είναι ένα ραντεβουδάκι για απόψε. Εσύ, εγώ και οι 10 μας αισθήσεις. Αμαία. Αυτιστικός μαλάκας έχει αγαμίσει. Πάντως μου αρέσει το φλερτ. Μου αρέσει το φλερτ. Σε πόσους από σας αρέσει το φλερτ? Ένα χειροκρότημα. Εσύ τι? Γεια. Σεξ. Μου αρέσει το φλερτ γιατί δίνει ένα περίεργο φτερούγισμα στην καρδιά. Τώρα φαντάζομαι οι γυναίκες σκέφτονται φτερούγισμα, πόσο σωστή λέξη. Οι άντρες σήμερα σκέφτονται αυτός να μου το θυμηθείς είναι πούστης. Το σεξ σε πώς άρεσε, ένα χειροκρότημα. Εσείς χειροκροτάτε γενικά, Το σεξ για μένα είναι ο πρωταγωνιστής σε μια σχέση και εκτός. Όλα τα άλλα ζήλιες, γουτσουγούτσου, αγκαλίτσες κτλ. Είναι ρυψοκίνδυνοι, κασκαντέρ, κοβάτσι. Το τοποθετώ στο 70% λοιπόν μια σχέση, το υπόλοιπο 30% για μένα είναι η τέχνη του να κλάνεις αθόρυβα στο κρεβάτι. Ή να δεχτείς να βάλεις αυτά τα προφυλακτικά που λάμπουνε. Τι μαλάκα. Κάποτε λέγαμε σβήσε το φως και έλα να τον φας. Τώρα θα λέμε σβήσε το φως και έλα να σου διαβάσω μια ιστοριούλα. Ότι δηλαδή θα έχεις σβησμένα φώτα και θα είσαι στο έτσι. Εδώ οδηγάμε και μας ενοχλεί ένα λαπάκι που αναβοσβήνει. Στο γαμίσι τι είμαστε, Σαολίν της Για να σου αρέσουν αυτά τα προφυλακτικά, πρέπει να είσαι γκέι, λάτρης των Star Wars. Διαφήμιση στο YouTube. Σκοτάδι. Ανάβουν 2 φωτόσπαθα. Ξυφομαχούνε. Σε κάποια φάση, το ένα φωτόσπαθο εξαφανίζεται. Και ακούγεται η φωνή του Darth Vader. Who is your daddy? Και 4 αρχίδια σαν ολόγιωμα φεγγάρια που μακρύνονται στο βάθος. Σπίλμπερ και μαλάκι.
Τώρα που είπα αρχίδια, θυμήθηκα το πουτάρι. Όχι από τα αρχίδια, μην παρεξηγηθώ. Από τα αρχίδια μου ήρθαν πρώτα οι γκέι, γιατί προφανώς τα αρχίδια αρέσουν στους γκέι. Και από τους γκέι μου ήρθε ο πουτάρης, δεν το διορθώνω έτσι. Έμαθα δεύτερη χρονιά το Gay Pride Parade εδώ στη Θεσσαλονίκη, είναι αλήθεια? Ναι. Μπράβο, διάμε τη Θεσσαλονίκη μπροστά. Άντε και στην αποποινικοποίηση του χώρου του. Αλλά βλέπεις, αντί να πάμε μπροστά, πάμε πίσω. Άκου ρε, λέει, πήγαν να απαγορεύσουν το τσιγάρο στα μπαρ. Στην Ελλάδα. Πιο εύκολο είναι να απαγορεύσει το κερί σε Ορθόδοξη Εκκλησία. Γιατί στις καθολικές π.χ. στην Ιταλία έχει γίνει, ρίχνεις ένα 20 λεπτό, πατάς ένα κουμπάκι και βλέπεις σαν μαλάκας ένα κερί λάμπα να τρεμοπαίζει για 2,5 λεπτά. Money well spent. Πόσοι καντιλανάφεις χάσαν να σπίτι. Έληξε φαίνεται το συμβόλαιο με τους Ιταλούς χειροποιούς και ανέλαβε η ΕΝΕΛ. Ente Nazionale per l'Energia Elettrica. Ιταλική ΔΕΗ είναι. Σε ψάρωσα όμως. Οι αντικαπνιστές είναι τόσοι πολλοί και τόσο θρήσκοι στο εξωτερικό που δεν αντέχουν ούτε καν το σβήσιμο του κεριού στην εκκλησία. Αυτό το ανεπαίσθητο. Τους ξέρετε πόσο υπερβολικοί μπορούν να γίνουν. Κάτι καίγεται. Κι άντε, σε εκκλησία το καταλαβαίνω. Πηγαίνουν παιδιά. Όχι οικειοθελώς, αλλά πηγαίνουν. Και δεν κάνει να εισπνέουν τους καπνούς. Στα μπαρ που δεν πηγαίνουν παιδιά. Υποτίθεται. Αφού ούτως ή άλλως βγαίνεις πρώτο για να φτιαχτείς με αλκοόλ, που σημαίνει καταστροφή σηκωτιού και εγκεφαλικών κυτάρων. Δεύτερο, για να πεις καμιά μαλακία παραπάνω. Που θα πεις καμιά μαλακία παραπάνω και θα καταλήξεις στο νοσοκομείο γιατί τσάτσισες στον δίπλα που είναι ντουλάπα και πάω. Και τρίτο, για να γαμίσεις, που αν κάνεις τα προηγούμενα δύο, το τρίτο γυρίζει αυτόματα στην παθητική φωνή. Επομένως, για τα πνευμόνια θα μαλώσουμε, που τα έχεις και δύο. Κλείνω τον αρθούνι στα μπαρ και άφηνε τον άλλο τον πνεύμα και θα μου λέει ο άλλος της προάλλες σε ένα μπαρ, δεν γουστάρω να καπνίσεις δίπλα μου, ψηλέ. Του λέω, δεν είμαι ψηλός. Τι να του πεις στο μαλάκα, αφού μετά από 5 ποτά θα μαλώσετε. Κι αν είναι να απαγορευτεί το τσιγάρο στα μπαρ ως πρόληψη καυγάδων, εντάξει, πάω πάσο. Αλλά μετά από 5 ποτά, αν έχεις νεύρα, που ποιος δεν έχει στις μέρες μας, αν έχεις νεύρα λοιπόν, και τσίχλα να μασάει ο άλλος, θα γυρίσεις και να του πεις Φράουλα! Λες και υπάρχουν τσίχλες με γεύση μπάλα ποδοσφαίρου. Μικρός ήμουν φανατικός αντικαπνιστής. Το συχαινόμουν το τσιγάρο, βρωμούσε και όταν βρωμούσε το απέφευγα. Αφού μια μέρα παραλίγο να κόψω τα πόδια μου. Όχι, υπήρχε όταν περνάει το σκουπιδιάρικο, δεν ανοίγεις τα παράθυρα να κάνεις. Άσε που το θεωρούσα ανούσιο, λέω από τη στιγμή που δεν σου φέρνει ούτε χαλάρωση ούτε ευεξία, τι τον θες τον καπνό μέσα σου. Έχουμε που έχουμε τα μάκθια, θα έχουμε και φένα με το καυθαέριο όφου. Τουλάχιστον τα μάκθια κινούνται, τι κάνει. Λαμμένο. Το συγχαινόμουν πραγματικά, το συγχαινόμουν. Θα μου πεις και για σεξ όταν πρώτο άκουσα σε εκείνη την ηλικία, είπα εγώ αυτή την αηδία δεν πρόκειται να την κάνω. Μετά βέβαια μεγάλωσα και κατάλαβα ότι άδικα νευρίαζα με τη μητέρα μου που δεν με πήγαινε στον γιατρό επειδή το πουλάκι μου πρίζεται. Έχουμε αντικαπνιστές, μπορούν να χειροκροτήσουν οι αντικαπνιστές. Πώς πίνετε στα μπαρ χωρίς να καπνίζετε, δεν μπορώ να καταλάβω. Έχω μια ερώτηση. Μετά το σεξ, τι κάνετε? Τρώτε φρούτο? Πήρα? Ή λύνετε σουντόκου? Εγώ μετά το σεξ την κοιτάω βαθιά στα μάτια και της λέω όχι ρε γάμο, μου τέλειωσε ο καπνός.
Όπως έλεγε βέβαια και ο μεγάλος κωμικός και φανατικός καπνιστής Bill Hicks, σας έχω νέα. Στους αντικαπνιστές μιλάω ακόμα. Είστε έτοιμοι? Σας έχω νέα. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Μία μέρα θα πεθάνετε κι εσείς. Με τις υγείες σας. Πέθανε βέβαια και ο Bill Hicks. Από καρκίνο. Αναρωτιόμουν τις προάλλες. Τι σκεφτόταν ο Ιπποκράτης όταν ονόμασε την ασθένεια αυτή έτσι? Αυτή η ασθένεια είναι κύτταρα τα οποία πολλαπλασιάζονται και κάνουν μετάσταση σε άλλα όργανα έτσι ώστε να καταστρέψουν ολόκληρο τον οργανισμό. Τι αντίστοιχο υπάρχει μεταξύ των ανθρώπων που να σου τρώει τη ζωή από μέσα? Αυλαβία, η γυναίκα του. Τι ζώδιο είναι η μάνα σου? Καρκίνος! Πάλι καλά που το πέτυχε το ζώδιο δηλαδή. Φαντάζομαι να τα έκανα άλλο. Τα μας για το Γιάννη. Τι ρε μαλάκα. Άσε ρε, άσε. 37 χρονών παλικάρι και... Παρθένος! Παρ' όλα αυτά μου αρέσει να καπνίζω. Μου καλύπτει τα κενά μηχανίας, γι' αυτό το έχω γυρίσει και στο στριφτό. Φαίνεσαι πιο πολλή ώρα απασχολημένο. Ειδικά όταν είσαι σε μια παρέα που βαριέσαι και είσαι υποχρεωμένος να ακούς κάποιον. Του σου γάμο, τώρα πρέπει να τον ακούσεις τα αλήθεια. Μου τη δίνει βέβαια... Όχι, δεν μου τη δίνει τίποτα, ακόμα. Μου αρέσουν επίσης τα στριφτά, γιατί στην κατασκευή κάθε τσιγάρου διοχετεύω λίγο από τον εσωτερικό μου κόσμο. Το κάθε ένα είναι ένα μοναδικό γλυπτό. Είμαι ο ροντέντος στριφτών. Μου τη δίνει βέβαια όταν... Τώρα μου τη δίνει. Όταν θέλω να στρίψω μέσα σε ένα μπαρ σκοτεινό και είμαι με το χαρτάκι στο έτσι. 10 λεπτά για να βρεις την γαμημένη την κόλλα. Θα μπορούσαν να βγάλουν χαρτάκια γραμματόσημα. Απ' τη μία κόλλα όλο και απ' την άλλη η Μέρκελ. Να τη βλέπεις την πουτάνα να καίγεται όπως την κάνει. Ή θα μπορούσαν να γράψουν ένα γλύψτε εδώ. Με γιώτα και μικρό για να καταλαβαίνουν και χρυσαυγίτες. Ή θα μπορούσαν να βγάλουν χαρτάκια με κόλλα που φωσφορίζει. Αλλά θα μου πεις γλύφε κόλλα που φωσφορίζει, γάμα με προφυλακτικά που λάμπουν. Δεν μπορεί, θα γίνει μαλαγία και θα σου πει λίγο αγκαλί σας φωτεινούλη. Μεγάλος οπαδός της κάναβης. Δεν περιμένα χειροκρότημα. Εγκρίθηκε, λέει, η κλωστική καλλιέργεια, η καλλιέργεια της κλωστικής κάναβης στην Ελλάδα. Δεν το περίμενα. Το παρακολουθούσα σαν νέο, αλλά δεν το περίμενα. Πιο σίγουρο το είχα να φορολογηθεί η ανάσα μας. Και θα είναι ωραία τώρα με την κρίση, γιατί έτσι θα πηγαίνεις στην τουλάπα, θα ανοίγεις, θα ξυλώνεις ένα μανικάκι, το σκρίβεις. Άρα, οι γιαγιάδες θα είναι απασχολημένες με το πλέξιμο. Δεν θα σε πρίζουν άλλο πια για εγγόνια. Παιδί μου, τι ωραία μουσική που είναι αυτή. Ρε γιαγιά, σου είπα να δίνεις σε μένα να γλύφω την κλωστή για το βελόνι. Θα είναι ωραία, θα είναι ωραία. Εκεί που καίγεται τα ξερόχορτα οι αγρότες, θα μαζεύεται κόσμος δίπλα από τα ντουμάνια. Και τα πικνίκ τους, θα πιάνει και μια λόρδα. Βέβαια, οι μπάτσοι θα πρέπει να μαθαίνουν υποχρεωτικά γεωπονία. Για να ξεχωρίζουν την κλωστική από την φαρμακευτική. Ναι. Βασίζομαι όμως στις νέες γενναίες μπάτσων, γιατί αν πάω στους τωρινούς και τους πεις για γεωπονία, θα σου πούνε γεωπονία, όπως λέμε φοιτητοπονία και συνταξιουχοπονία.
Θα πρέπει να έχουμε διαβαστερά παιδιά για μπάτσους. Θα έχουμε έξυπνους μπάτσους, κυρίες και κύριοι, θα αλλάξει η ζωή μας. Τέρμα πλέον οι προτάσεις μέχρι 4 λέξεις. Σβήστε. Έχετε ποιοι? Άδεια δίπλωμα ασφάλεια. Ξέρετε με πόσο τρέχατε? Καλό σας βράδυ. Αν είσαι τυχερός. Αν δεν είσαι, παρακαλώ ακολουθήστε με στο τμήμα. Αυτός το λέει ανώτερος. Ενώ οι νέες γενναίες μπάτσων θα είναι καλησπέρα σας. Γίνεται ένας τυπικός έλεγχος οχημάτων και δεν χρειάζεται να λιποψυχήσετε σε περίπτωση που δεν έχετε συγκεντρωμένα όλα τα απαραίτητα. Θα σας παρέχουμε ένα διάστημα χρονικό 10 ημερών για την υποβολή του στο πλησιέστερο σε εσάς αστυνομικό τμήμα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και σας έπεσε αυτό εδώ το σακουλάκι με τον πράσινο καπνό. Θα παραμένουν μπάτσι, δεν είπα ότι θα γίνουν επιτυχίες. Έτσι που λέτε με την κάναμε, την κλωστική, εγώ από μικρός, από 16 χρονών, πηγαίνω, έρχομαι στο Άμστερνταμ με κάθε ευκαιρία. Και αν πάει καλά και αυτή η παράσταση. Αφού είμαι τόσο εξοικειωμένος με την ιδέα του χόρτου, που πετάγεται ο διπλανός μου ενώ βλέπει αγώνα στην καφετέρια και λέει «Όχι ρε πούστη, μη πέφτεις στο χόρτο!» Εγώ ασυναίσθητα και λέω «Άστο το μαλάκα να λέει, επιλογή σου είναι, πέστε!» Αγαπημένος αστρολόγος ο Χορταρέας. Αγαπημένη αγκαρία στο στρατό το Ξεχορτάρια. Αγαπημένο βουνό ο Χορτιάτης. Η χορτοκοπτική μου μηχανή είναι τσέπης. Αυτό δεν κάνει λογοπαίγνιο, αλλά φτάνει τώρα. Χορτάσαμε. Ζούμε σε έναν κόσμο που ένα φυτό που είναι γνωστό από χιλιάδες χρόνια πριν για τις χρήσεις του, κλωστή, χαρτί, λάδι κτλ. Είναι απαγορευμένο μόνο και μόνο επειδή σε φτιάχνει και σε κάνει λίγο αναβλητικό γιατί... Ας το αναλύσουμε άλλη φορά. Ενώ το αλκοόλ, η νόμιμη φτιάξη, μπορεί να σε σκοτώσει μέσα σε λίγες ώρες αν δεν έχεις όριο και δεν χρησιμεύει σε τίποτα άλλο παρά μόνο καμιά εντριβή και καμιά μολότοφ. Ζούμε σε έναν κόσμο που όταν εφήβρε το αεροπλάνο 42 χρόνια μετά ακριβώς ακολούθησε η ατομική βόμβα. Ότι δηλαδή είμαι εγώ 20 χρονών, φοιτητής και βλέπω για πρώτη φορά το αεροπλάνο. Ξέρεις εκείνα τα ξύλινα, τα γελία. Τι σκέφτομαι. Ωρε φίλε, φαντάσου ένα τέτοιο στα 62 μας γεμάτο μωρά να πηγαίνουμε ταξίδια. Αλλά όχι. Όχι. Είμαι 20 χρονών φοιτητής, βλέπω για πρώτη φορά το αεροπλάνο και σκέφτομαι, πωρε φίλε, φαντάσου αυτό στα 62 μας γεμάτο θερμοπυρηνικές βόμβες. Θερμοπυρηνικές βόμβες, να το σημειώσω. Λογική. Μέσα σε 40 χρόνια φτάσαμε από το πετάμε σαν τα πουλιά στο και δεν μπορούμε να κάνουμε restart έναν υπολογιστή για μια κολοχρήση, μας δουλεύουνε. Ερώτηση αυτό. Λεφτά δεν υπάρχουν. Γιοκ. Αφού και τα καινούργια τα 5 ευρώ, ξέρετε, δεν περνάνε από το μηχάνημα ελέγχου γνησιότητας. Παιδιά βαρέθηκαν. Σου λέει αυτοί τα τρώνε τα λεφτά εκεί πέρα, δεν εξηγείται αλλιώς. Δώσ' τους ένα κολόχαρτο να τελειώνουμε με αυτή την κατάσταση. Υπόψη 8 πεντάευρα σε α4, θα προωθώ 10 ευρώ. Θα κόβετε εσείς όμως. Αφού άλλαξαν λέει και τα έπαθλα στους διαγωνισμούς. Κάποτε είχαμε λεφτά, αμάξια, κότερα, μεζονέτες. Τώρα δηλώστε λέει συμμετοχή και κερδίστε ζάχαρη για 1 χρόνο. Να! Δημητριακά και γάλα για 1 μήνα. Να! Ένα κυβότιο κρουασάν. Να! Πάρτε τώρα τηλέφωνο και κερδίστε ένα φέρετρο. Κάτσε, αυτό μπορεί να χρειαστεί. Έρες που είναι. Αμέρικα 2013, true story.
Φτιάξτε μία πατέντα που να περνάει το προφυλακτικό πιο ευχάριστα στο πέος και κερδίστε προφυλακτικά 2 χρόνων. Βέβαια δεν διευκρινίζουν ηλικία. Άλλο... Πόσο χρόνο είσαι παλικάρι? 22. Άλλο 3 τη μέρα και άλλο 1 την εβδομάδα. Τις καλές εβδομάδες. Έχει φτιάξει ένα σκουμπίλι λοιπόν, ένα όπλο, στο οποίο τι κάνει, βάζει στο πέος, πατάς τη σκανδάλη και φλουπ, το περνάει. Τώρα δεν ξέρω πόσο πιο ευχάριστο είναι να πυροβολάς το κούτσι. Να στο περνάει με το στόμα μια γυναίκα. Σου αρέσει το μπέικον? Όχι. Εσένα? Ναι, σου αρέσει. Θες να σου κάνω πρωινό αύριο? Είναι καλή η εβδομάδα. Εσένα σου αρέσει το μπέικον? Εσένα? Ναι, κλείσατε σήμερα. Αμέρικα 2013, True Story νούμερο 2. Η βλακεία σε sequel. Έχουν βγει πέρα από τα προφυλακτικά που λάμπουν και προφυλακτικά με γεύση bacon. Κάτι ξέραν οι άνθρωποι τώρα. Αλλά εντάξει, και φυτοφάγες να γίνουν ξαφνικά οι γυναίκες, θα τα παίρνουμε εμείς οι άντρες για τσίχλες. Έχει βέβαια τεθεί το ερώτημα του ονόματος. Θα λέγονται bacondom ή condom bacon. Φέτος έκλεισα τα 30 και είπα να ξεκινήσω λίγη αποτοξίνωση, γιατί ακόμα και η μνήμη μου κατοικοεδρεύει σε αλλονών αναμνήσεις. Προειδοποίησα, τα πετάω κάτι τέτοιο. Κάποτε έλεγα ότι έχω μνήμη χρυσόψαρου. Τώρα καταρρίφθηκε αυτό, λέει, μια χαρά μνήμη έχουνε. Θα λέω ότι έχω μνήμη δράκου. Ποιος μπορεί να μου αμφισβητήσει? Οι δράκοι δεν υπάρχουν και ο λόγος ήταν ότι δεν είχαν καλή μνήμη. Ποιος μπορεί να μου αμφισβητήσει? 2 δράκοι. Ρε Βελερεφόντι. Έλα ρε... Να σου πω μήπως θυμάσαι από πού φάγαμε πρόβατα την τελευταία φορά? Α, ένας δράκος! Πού να, μετά... 30 λοιπόν και είπα να κάνω λίγη αποτοξίνωση, λίγη όμως, μέτρων άριστον, κατά τον Κλεόβουλο τον Λίνδιο, ο οποίος το πρωτοπόσταρε στο Facebook της εποχής του, ή όπως έλεγε και ο Ρωμαίος σατυρικός ποιητής Δέκιμος Ιούνιος Γιουβενάλη, σε άπτεστα λατινικά, mens sana incorpore sano, νους υγιής εν σώματι γη. Ναι, πρώτα στα λατινικά υπόθηκε, παιδιά, αυτό και δεν ήταν σλόγγαν σε αρχαιελληνικούς χιτώνες. Αφού κόντεψα να μαλώσω με ένα χρυσαυγίτη γι' αυτό τις προάλλες. Ρε εσύ, είναι του Γιουβενάλη σου λέω. Όχι. Ο Γιουβενάλης το πήρε μετά. Από ποιον? Ήταν αρχαιοελληνική παροιμία. Α, ένας εισαυγίτης! Ευχαριστώ πολύ.